Πήγα και άκουσα. Α, άκουσα του τέτοιου. Του τέτοιου, άκουσα, παιδιά. Τους, τους τέτοιους. Ήταν ωραίοι τέτοιοι. Περιμένετε με το τέτοιο. Ποιο τραγούδι, ποιο ήταν ο αρχιτέτιο. Καλέ, του Πικ Σλάξ άκουσα. Πού καλέ. Ναι. Θυμάται τα παλιά. Καταστραφή κομμένα. Τουλάχιστον 80s. Παιδιά, θα σα πω ότι πήγα πολύ. Δεν μα πείθει, είναι. Χωρί να το προγραμματίσω. Αυτό είναι γριεντζέ. Έστειλε ένα λάπτοπ στο Γιώργο. Ναι. Ένα σοβαρό πρόβλημα που είχε μέσα. Και ο σκληρός μέσα γεμάτος πορνό. Με πήρε ο Γιώργος και μου λέει: πες την Πόπη ότι μας έστειλε το πρόβλημα με το λάπτοπ. Ο σκληρός είναι γεμάτος τσόντες. Ναι, ποιος σας είπε. Ο Γιώργος. Σε φέρνουμε σε δύσκολη θέση, το βλέπω. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Καλημέρα, καλημέρα. Θα το καθαρίσουμε, εν πάση περιπτώσει, και θα σου βάλουμε κάτι από National Geographic. Εντάξει. Βαγγέλη, εσύ. Ναι, ναι. Καλημέρα, Βαγγέλη. Χρόνια πολλά, Βαγγέλη, από τη γυναίκα σου και τις δύο σου κόρες. Τις τρεις γυναίκες στη ζωή σου, δηλαδή. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιχάλη μου, εσύ είσαι. Ποιος άλλος, αν δεν το κάνει άλλος αυτό, και όποιος το κάνει, το λένε ότι. Καλημέρα, καλημέρα. Αν το κάνει κανένας, είναι γιατί με αντιγράφει. Καλημέρα, Ευάγγελε. Πολύ και εσένα και την παρέα την ωραία εκεί. Εντάξει, Ευάγγελε μου, χρόνια πολλά, καλημέρα. Εσύ, παρακαλώ. Εγώ, Μιχάλη μου, τι έκανα. Α, αγωναδρόμου. Τι αγωναδρόμου. Και χθες, Μιχάλη μου, τρέχαμε. Γιατί. Γιατί, Μιχάλη μου, γιατί έχουμε λεφτά και τρέχουμε. Πέρα δόθε. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν ξέρω να. Λίγο θα πρέπει να με βάλω κόλλο κάτω. Δεν το κατάλαβα. Διεξήξε το μου. Είναι κάποιο. Ναι, Μιχάλη, μην το κάνουμε λίγο χόμπι. Ναι, όποιοι έχουν τρέχουνε. Ναι, τρέχουμε και μαζευόμαστε μια Κυριακή, δηλαδή εχθές ήταν. Οι λεφτάδες. Ένα. Σα είπα το 1961 πήγε το πρώτο σκυλί στο διάστημα. Ήταν η Λάικα. Έτσι τη λέγαμε. Θα ήθελα κι εγώ. Μπράβο, η Λάικα. Τι ωραία. Θε να δηλώσουμε συμμετοχή να πάμε. Εσύ κι εγώ. Ναι. Μόνο εκεί ο έρωτάς μας θα βράσει στην κυριολεξία και δεν θα μπορεί να μας ενοχλεί κανένα καθήκη που πετάγεται ενδιάμεσα. Πες μου ότι έφτασε τον Άρη και ξέρασες. Μην ξεχνάς. Με τρελαίνει. Αν θα την πάρω και θα φύγουμε, θα πάμε γι' αυτό. Γιατί κάθε φορά. Να σου πω κάτι. Ρε, εσύ, τις προάλλες είμαστε μόνοι μας. Δυο μας. Το κρύψαμε. Δεν σας το είπαμε. Τώρα γιατί το λες όμως. Βγήκαμε λοιπόν και κάτι ερωτόλογα της είπα. Και εκεί σταμάτησε. Μου λέει τι έπαθες. Λέω ότι θέλω να ακούω το ξέρατο. Αν δεν ακούω το ξέρατο στο βάθος δεν λειτουργώ. Γονατιστός θα μπορούσα να σου πω. Καλέ, θέλω να γίνεις γυναίκα. Συγγνώμη, δηλαδή θα με τρελάνεις. Γιατί δεν παγωνατίζω. Τι έχω, ρε, πιασμένος είμαι, τι έχω. Δεν γίνεται, παιδιά. Γονατίζω, γιατί δεν γίνεται. Αφού είναι βαρύτητα. Αφού είναι βαρύτητα, Χριστένα, θα φύγεις με το που θα γονατίζεις. Μέσα, ρε, στο διαστημόπλαιο. Θα τον έχω δέσει με ένα λάσο. Μπορεί, θα βρούμε τρόπο εκεί, θα κολλώσουμε τώρα. Και εκεί θα τη εκφράσω την ορτά μου και θα τον φωνάζω και δυνατά, διότι δεν μας ακούει και κανείς. Γιατί μας αρέσει να μας ακούνε. Όχι. Γιατί? Δεν θα μας ακούει για να μας ενοχλήσει κανείς. Α, έλα, ρε, Μαρία και εσύ. Μη μας ματιάσουν. Έτσι, έτσι. Και δεν πιάνει το μάτι γιατί δεν έχει βαρύτητα. Κάνει του, αλλά σου έρχεται. Φεύγει. Καλημέρα στην τρελή παρέα. Η μία τρελή έτρεχε λέει στους δρόμους χωρίς λόγο, ενώ η άλλη τρελή έκανε μόνη της λέει τεστ εγκυμοσύνης. Δεν την παλεύουμε καθόλου. Ο Γιώργος από τον ΟΣΕ. Παιδιά, αυτή είναι η κατάσταση εδώ που τα λέμε. Μην γελιόμαστε. Είμαστε μια δυστυχισμένη ομάδα. Η μία κοιτάει και κάνει το σταυρό της να δει, μήπως και της βγει θετικό το clear blue. Παρακαλώ. Ο άλλος αισθάνεται και ότι ήρθε λεφτά, ότι είχε λεφτά και άρχισε να τρέχει. Ξέρω εγώ γιατί έτρεχε αυτός. Γιατί τον κυνήγαγε ο αδερφός του να του πάρει τα μισά λεφτά. Έτσι. Ο άλλος με τις λουκουμάδες. Εγώ εντάξει, ήμουν ήσυχος. Τι σημαίνει, ο Χριστέ μου. Τι έχουμε, παιδιά, έκτακτο σε 7:23. Μιχάλη μου, έχουμε έκτακτο. Τι? Δεν μπορεί πλέον η Άννα Δρούζα. Έφυγε, διαζύγιο εξπρες από τον Sky. Έκανε 1, 2, 3 εκπομπές, την τέταρτη την πρόλαβε. Ναι, γιατί. Αυτό ήτανε. Δεν πήγε καλά. Όχι. Γιατί. Εσείς θέτε, που είστε κακοί άνθρωποι. Εμένα η Άννα μ' άρεσε. Είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί. Έλα. Και είναι και ο Θανάσης. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε να τηλεφωνήσουμε στη Γενέβη. Αχ, ωραία. Παιδιά, πόσο. Καμιά εβδομάδα πίσω είναι αυτή. Τι είναι. Πώς τη λένε αυτή. Νάντα. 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 Στα ισπανικά αυτή σημαίνει τίποτα. Α, ναι, ναι. Νάντα. Bonjour. Yeah, vous êtes en relation avec un répondeur téléphonique. Pardon. Merci de bien vouloir laisser un message après le bip sonore. À bientôt. À bientôt. À bientôt. Good morning, Ada. We are calling you from Athens, Greece. This is a radio station called 95.2 Athens DJ. So the message for you is your friend from Athens is trying to catch you on the phone, but it's difficult. No, no, no. You have not answered from 22 of February. Why? Oh my God. Nada, call him back, please. He loves you. Thank you. Bye bye. Okay.
Εσύ συγγνώμη, είσαι σίγουρο ότι το ξέρει ότι την αγαπάει. Ο άνθρωπο μπορεί επιμένει... να είναι στο φλερτ. Ναι, αλλά αν δεν τη πει τώρα την αγαπάει, δεν τσίτωσε τηλεφων... επειδή δεν απαντάει. Παιδιά, ρε παιδί μου, τη τηλεφωνεί ο άνθρωπο και αυτή δεν απαντάει. Το καταλαβαίνει. Του λέει νάντα, τίποτα. Ναι, κάτι παιδιά του περασμένου χρόνου. Δεν τον θέλει. Έχει φύγει ο άνθρωπο. Δηλαδή τι αγάπη είναι αυτή. Δεν τον αγαπάει. Δεν τον θέλει, λε. Να βρει κάτι άλλο. Νάδα, νάδα. Ναι, αλλά αυτό θέλει επαφή εκεί. Ναι, αλλά κοπέλε. Έχει πάει τα λεφτά πάνω στι τράπεζε. Με τρελαίνετε, δεν τα ξέρετε όλα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ποιος είστε, αγαπητέ? Ο Σίμος. Σίμου, τι έγινε, δεν έχεις σηκωθεί από το κρεβάτι ακόμα, σ' ακούω, είσαι ο Σίμος. Τώρα σηκώθηκα. Δεν θα πας στη δουλειά? Ποια δουλειά, σχολείο πάω. Σχολείο πας? Ρε φίλε, κάτσε, Δευτέρα σήμερα, δεν κάθεσαι σπίτι, άστο. Θα καθαρίσω εγώ. Τι μαθήματα έχεις? Καλύτερα. Να σου πω, τι μαθήματα έχεις σήμερα? Βιολογία, φυσική, μαθηματικά, αρχαία. Πω, τα έχεις όλα μαζί, ρε. Ναι, μαζεμένα. Κάτσε, πήγαινε από Τρίτη, αύριο τι έχετε? Πιο ελαφρύ πρόγραμμα. Ξεκίνα Τρίτη. Ξεκίνα Τρίτη. Ξεκίνα Τρίτη. Πήγαινε και στη διάθεση, πες μου, πω Μιχάλης. Εντάξει. Ποιο σχολείο είναι? Το 22 Αθηνών. Το 22 παρακαλώ Αθηνών, σήμερα ο Σίμος θα λείψει. Εντάξει, μόνο Σίμος όμως, μην φύγουν άλλοι. Εντάξει μου. Εντάξει. Δεν σε ακούω ενθουσιασμένο με την ιδέα. Θες να σου δώσω μια εβδομάδα? Σου προτείνω να γυμναστούμε τρεις μήνες εντελώς δωρεάν. Μιχάλη. Ορίστε. Προτιμώ το CD. Ποιο CD? Είσαι τεμπέλης. Όχι, να πάει να γυμναστείς. Έχεις κάνει μπάκες. Μα είναι δυνατόν ακόμα και στο πίστη έχεις βγάλει κυταρίτιδα σαν άντρας. Καλέ, τι του λες του παιδιού? Στα τάρταρα θα τον ρίξεις. Χάλια. Να πάει να γυμναστείς. Θα σου δώσω και το CD, αλλά πάει να γυμναστείς κιόλας. Εντάξει. Τα ακούς, σου λέω. Εντάξει. Σε θέλουμε fit. Okay. Λένε ότι ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Φαίνεται όμως ότι υπάρχουν και εξαιρέσεις. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Ναι. Ο πελάτης πάντα έχει δίκιο, γιατί το συζητάμε. Ναι. Αυτό το επιβεβαιώνει ένας άνδρας από τη Βρετανία, ο οποίος κατήγγειλε γνωστή αλυσίδα πίτσας. Ναι. Ναι. Ότι έκανε σεξ με μία πίτσα του εστιατορίου, αλλά επειδή ήταν πολύ ζεστή, έκαψε το πέος του. Τι νοείς? Κάτσε, περίμενε λίγο. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς, η πίτσα. Έμα ναι. Παιδιά, η πίτσα είναι, δεν είναι, είναι βαθιά ριζωμένη μέσα μας. Ναι. Διότι τηλεφωνάς και λέει πώς τη θέλετε. Και εκεί πάει το μυαλό του αλλού. Πώς τη θέλω. Πες το μου κι αυτό. Ναι. Ξέρεις, ο άντρας έχει τη δυνατότητα να παραγγείλει ακριβώς όπως θέλει το μοντέλο του. Ναι. Ναι. Αλλά όταν τη βλέπεις την πίτσα, βρε Μιχάλη. Μάλιστα, απέτησε και αποζημίωση. Οι υπεύθυνοι της αλυσίδας του απάντησαν να επικοινωνήσει με τα κεντρικά. Επειδή ήταν χαζός, απέτησε. Οι Εγγλέζοι θα του είπαν sorry. No. Γυμάστε αυτό και τα λοιπά. Αυτό έκανε το λάθος του εξής, όπως ήταν η πίτσα ανοιχτή και το έβαλε. Ξέρεις τι έκανε? Την δίπλωσε. Και κάηκε. Σκάτμαν Joe. I'm the Scatman. Ξέρεις τι είναι ο Scatman? Εσύ λίγα θέλει, μην το πεις. Δηλαδή, μην το πεις. Τι φαντάζομαι? I'm the Scatman. Είναι περίεργα και μάλιστα, εντάξει, επειδή διαβάζουμε πολλά περίεργα από τον κόσμο, έγινε και περίεργο και στον Πειραιά, στο λιμάνι. Τη φαϊνή ιδέα να ψεκάσει ακατέργαστη κάναβη με άρωμα είχε ένας 20χρονος Κινέζος. Ναι. Προκειμένου να μην γίνει αντιληπτή από άνδρες του λιμενικού σώματος, την ουσία την εντόπισε σκύλος ανίχνευσης ναρκωτικών ουσιών. Θα σου πω το εξής, αυτό καθόταν και σκεφτόταν ο Κινέζος. Έχω τη σκέψη του. Η πλαστική συσκευασία, όλα αυτά τα σκεφτόταν. Περιείχε φυτικά αποσπάσματα ακατέργαστης κάναβης, συνολικού βάρους ενός κιλού. Α, ήταν και το κιλό. Ενώ ο Κινέζος επιβάτης επιβατικού οχηματαγωγού πλοίου συνελήφθη στο λιμάνι του Πειραιά, διότι τον πήραν. Άκουνε. Ρε παιδί μου, είχε βάλει πάνω μπουκαλάκια με αρώματα DKNY, D-Square, Τρουσάρδι, όλα τα καλά. Α, πολύ ωραία. Είχε ψεκάσει την κάναβη, αλλά δεν στάθηκε τυχερός, γιατί τον πήραν ήδη στα σκυλιά. Αυτό όταν ακούσαν κάτι το σκυλί, έτσι έχει μυρίσει και του χύμιξε το σκυλί. I see me στα κινέζικα θα πει. I see me. Τι θα πει το I see me, είναι το I see me, τι είναι το I see me? Γειάσε με. Το I see me, Μιχάλη μου, είναι κάτσε κάτω. Να πούμε και μια καλημέρα στα παιδιά, στους γιατρούς από το Ιασό General που μας ακούνε τώρα, στείλανε μήνυμα. Γιατροί? Στους γιατρούς βέβαια. Α, σε παρακαλώ, αν μας ακούνε από το Ιασό, να προσέξω να μην πάω, γιατί δεν κατάλαβα. Μα είναι σοβαρή αυτή η κατάσταση τώρα. Είναι σοβαρή. Σε γιατρείο μέσα να ακούνε Athens DJ. Καλά κάνουν. Σας παρακαλώ. Καλημέρα. Καλές δουλειές. Δεν λένε ρε καλές δουλειές. Τι λένε? Διότι είναι λειτουργήμα. Αυτό, καλές. Κουλή. Ζητώ συγγνώμη για την κουλαμάρα της συμπαρουσιάστρας και καλά. Έχει, είναι ο Άδωνης και της έχει χαλάσει τις δουλειές. Άστε να πάνε. Καλημέρα. Καλημέρα, ποιος είναι εκεί? Η Γεωργία. Τι κάνετε, Γεωργία, πώς είστε? Μια χαρά. Εσείς είχατε ένα δίσκο λιγάκι περιπλεγμένο Σαββατοκύριακο, αλλά δεν μου το δείχνετε. Όχι, όχι, μια χαρά ήταν το Σαββατοκύριακο. Από πού κάτσε, σπίτι κάτσε, τι πήγατε πουθενά? Και μέσα και έξω. Α, μάλιστα. Υπήρξε αποτέλεσμα ή ιδίες τώρα? Τζίφος. Κάτι έπιασα. Έχω κι άλλο έκτακτο. DJ.
DJ σε γάμους Μιχάλη μου, Προκόπης Δούκας. Ποιος είναι? Γιατί οι δουλειές στη δημόσια τηλεόραση πηγαίνουν καλά, αλλά αυτός τα κάνει ακόμα καλύτερα. Τι κάνει δηλαδή? Ένα εξτραδάκι το βραδάκι, Μιχάλη μου, πηγαίνει και παίζει μουσική. Αυτό είναι όποτε να ακούσει το δελτίο ειδήσεων. Λέει δελτίο ειδήσεων. Σε κάθε πρόταση κάνει Σαρδάμ και λέει συγγνώμη. Φαντάζεσαι, έχει ένα μικρόφωνο, άμα δεν του κολλάνε τα κομμάτια καλά, συγγνώμη. Νούμερο 4, Μιχάλη μη Παπαρίζου. Δεν κατάφερε τελικά η Έλληνα Παπαρίζου στο σουηδικό τελικό τη Eurovision. Γιατί κρίμα, έχει κανένα άγχος? Τραβάς κανένα άγχος, αγαπημένη? Αυτή είναι. Εντάξει. Μαύρα χάλια, μαύρα χάλια. Τελειώσει αυτή. Χάλια. Δύο για να δω στο δύο, Μιχάλη μου. Η Έλενα Ντάβλα και η Τίνα Μαρία Κοχυλά. Μάλιστα. Κόχυλα, συγγνώμη. Αυτή την Ντάβλα, μάλλον. Η Ντάβλα είναι σκέτη. Σκέτη ομορφιά. Κορίτσια, αν θέλετε την ελεύθερη σχέση που θέλει ο αγαπημένο σα να την γυρίσετε σε μόνιμη και να είστε μαζί του, ναι, θα πρέπει να μην του λέτε όχι στο σεξ. Αυτό που και όχι μόνο αυτό, θα αυτό πρέπει να είστε εαυτό σα. Αφού αυτό σου λείπει, θα πει και. Αυτό σου λείπει. Μου λείπει. Ομαλή κυκλοφορία στον αυτοκινητόδρομο. Για όσου δεν μα ακούσαν το πρωί, έχουμε έργα. Τι εννοεί αυτό που για αυτού που δεν μα ακούσαν το πρωί? Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μα έχουν ακούσει το πρωί? Εγώ πιστεύω ότι μα ακούνε όλοι. Α, ευχαριστώ. Το μάζεψε. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Να ενδιαφέρεστε για τη δουλειά του και τι υποχρεώσει του. Μην του περάσει το μήνυμα ότι σα στάνει ένα βράδυ. Χρειάζεται να ενδιαφέρεστε για τη δουλειά του. Δηλαδή, και πώ ενδιαφέρεται για τη δουλειά μου? Γιατί εγώ δεν σε ρωτάω πότε θα εξαγοράσει το επόμενο ραδιόφωνο. Αχ, δεν σε ρωτάω κάτι τέτοιο. Ή πώς πάει το μπάτζετ της φετινής χρονιάς? Μια χαρά πάει. Μια χαρά πάει, θέλει. Μα 20% απάνω, τι θέλει? Ναι, δεν σε ρωτάω, δεν ενδιαφέρομαι. Δεν σου λέω πώς αισθάνομαι που έχεις εξαφανίσει τον ανταγωνισμό. Όπα! Αυτό το τελευταίο. Αυτό το τελευταίο. Επίθεση. Βγες στο μπαλκόνι και βρες τη λύση, λέει, για το χαμένο αεροσκάφο. Έχει τρελαθεί, μου φαίνεται. Γιατί βγες όμως? Τι να πω και να πω τι. Να πει. Να βγει. Να βρει το σκάφο τη Μαλαισία. Να βγει, εγώ λέω. Γιατί τη λε Μαλαισία? Και δεν τη λε Μαλαίζια? Πού θα το βρει αυτό? Έτσι. Για τη Μαλαίζια. Του άφησα έκπληκτο για το θέμα. Θα ήθελα να πω το εξή χωρί να έχω πληροφόρηση. Όχι. Ότι καταρχήν όπου και να είναι. Καλά να είναι. Παιδιά, ακούστε, καταρχήν μπορεί να το έχουν προσγειώσει κάπου μέσα σε μία. Σε ένα παράδεισο κάπου, σε μία ζούγκλα και να κάνουν κάτι ομαδικό. Δεν ξέρω. Τι? Όπου και να είναι, καλά να είναι! Ναι, καλά να είναι. Εάν έχουν εκτοξευθεί στον κύριο, πάλι ομαδικά πήγανε. Άρα είναι ενωμένοι εν τυχή. Θου κύριε, θου κύριε! Δεν πάει, δεν κολλάει το θου κύριε, φυλακή το στοματί μου ήδη. Ζωή σε εσά. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχεις τρελαθεί, αγόρι μου. Θα σε απορρίψω κατευθείαν να πεις με ένα 9 και 4 καλησπέρα. Πού βρίσκεσαι? Τηλεφορείο. Α, ωραία, εντάξει, άμα είσαι τηλεφορείο. Πώς σε λένε? Ηλία. Ηλία. Τι κάνεις, Ηλία, το οδηγείς στο λεωφορείο ή είσαι ταξιδιώτης? Πάω σχολή. Πάω σχολή. Ποια σχολή πηγαίνεις, Ηλία? Η ΑΕΚ Πειραιώς. Η ΑΕΚ Πειραιώς. Και από τι θα βγεις από εκεί? Τοπογράφος. Τοπογράφος. Άμα βγεις, να με χέσεις. Η Αγγλία ανήκει στην Ευρώπη? Όχι. Έχασες. Έκανε λάθος. Έκανε λάθος. Σε αφήνω, Ηλία, για να πάει να γίνεις τοπογράφος. Και θα βγουν όλα τα οικόπεδα. Έτσι θα είναι. Στραβά. Και τέλος, ήταν το Breakfast FM με τον Μιχάλη. Μια εκπομπή πρέτα-πορτέ με διαγωνισμούς εμπριμέ και δώρα φέρ χόζε. Μια εκπομπή δροσερή σαν βοπαριζατέρ. Αυτό και διπλό διστριμπουτέρ. Ατού τα λέρ και να φάτε και να εκλέρ. Μέχρι. Αύριο στις 7 θα έχουμε και ντονέρ. Θέλω να σε πω μαλάκα, αλλά δεν μπορώ στα γαλλικά. Δεν έχει μέσα. Α, όχι, βρήκα. Άντε και. Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.